Μου λένε ότι θα φύγεις και ότι δεν θα ξαναρθείς. Ποτέ. Αυτό που συμβαίνει τώρα είναι ότι φοβάμαι. Είναι ωραία εδώ. Είναι ήσυχα. Θα μείνεις καιρό. Έχω έρθει για δουλειά στις Κεραίες. Σου έχουν πει για τον παλιό δήμαρχο. Οι Κεραίες είναι δική του εφεύρεση και οι κασέτες, όλα. Και εδώ είναι τα δωμάτια αναγνώρισης. Ακούνε τις κασέτες των εξαφανισμένων. Μπορεί και να είναι ωραίο να εξαφανίζεσαι. Είσαι κάπου που δεν υπάρχει κανείς. Μπορεί. Έχουν φοβηθεί όλοι. Δεν έχουν βρει ποτέ κανένα. Όχι άλλες κασέτες! Θα ξεχάσουμε! Όλοι θέλουν να ξεχάσουν το. Σου έλειπε αν εξαφανιζόσου. Δεν έχω ιδέα. Όλα αλλάζουν πολύ γρήγορα εδώ. Μερικές φορές νομίζω ότι υπάρχω μόνο επειδή με σκέφτεσαι. Ησυχία τώρα. Μη φοβάστε! Μη φοβάστε! Μην ακούς τους ανθρώπους εδώ. Να τους αποφεύγεις. Κόψτε με δωρητές! Δεν θέλω να φύγω ποτέ από εδώ. Ούτε εγώ.